Λοιπόν, παιδιά, έχουμε το πέταγμα των δεξιών στο γήπεδο. Πάμε μωρί Πιερικά. Θα περάσει τα μάτια και μετά. Βασικά δεν φαίνεται τίποτα. Βασικά πετάω. Μόλις τη δύναμη, έτσι. Όχι ρε, σε τέτοιο, σε γρασίδιστο. Να δούμε αν φέρει αποτυχία, αλλιώς. Λοιπόν, Σάββατο βράδυ, λίγες ώρες πριν το μάτς. Πιερικός, Άσκο Ολυμπιακός Βόλου. Κασάνδρας, όχι Ολυμπιακός. Κασάνδρας, έχεις δίκιο. Και πετάξαμε μέσα πιστούς. Έρχονται εκεί πέτρες, αδέρφια. Πάμε μωρί Πιερικά, ρε! Πάμε το Βόλο. Μπράβο, συνέχισε, πάμε! Πάμε! Κάνε το Χρήστο! Χρήστο! Πάμε λίγο βρε Πιερικά!